ψηλή θέση, διότι μας αρέσουν οι υπερβολές. Μας αρέσει το ρίσκο. Παίρνει κίνηση λοιπόν για το δεύτερο βαθμολογημένο. Πάμε να τον ανεβάσουμε, να κάνουμε θόρυβο, να κάνει πάλι υπερβολή. Πάμε για τον Τζαπί, λίγο Μασαρία! Πάμε σε ευθόνη, όμως σε κρατάει. Εγγίζει ο Ροδοσέξο, δεν μηδενίζει το πέρασμα, συνεχίζει. Αρρώς και ο Τζαπί του δίνει παντού. Ωραίος, ωραίος. Έκανε τις υπερβολές του, μας έβγαλε από τη δύσκολη θέση της βαθμολόγησης. Ωραίος, ωραίος.